Ποιος τον Μπούτσο, ξέρουμε. Εγώ μόλις βγήκα από το σχολείο το είδα ρε φίλε. Κι εγώ ρε. Φέρε μου λίγο να πήρα. Από μένα πήρα. Ποιο είναι από σένα ρε μαλάκι. Λοιπόν, εγώ ακούω. Μετά από τη μακιά. Λοιπόν, εκεί βλέπεις. Κώστα δωσέξτε ρε μαλάκες. Προσέξτε ρε μαλάκες. Τι πήρανε. Τι πήρανε. Ναι. Λάμπρος αυτή. Όχι. Τι είπε. Να φύγουμε. Πάμε σιγά σιγά κάτω πάνω. Πάμε κάτω. Γιατί αλλιώς. Εγώ τους πήγα τους πυροσβεστίδες μαλάκα. Εγώ τους πήγα τους πυροσβεστίδες, κόπο που έκανε. Τους βαρύ ήτανε. Έλα ρε μαλάκα τώρα θα μπούμε έξω πως πια. Λες. Τι λες, κοίτα πως πάει. Τσαβά βίντεο, Τελευταίο. Μας περικυκλώσει να πήγαμε μέσα έτσι. Όμως θα κυκλώσει. Τρέχεις. Πήγατε πίσω. Συνάξες. Ωραία, πούς. Κατεβείτε μην γίνει καμιά μαλακία ρε! Κατεβείτε όλοι κάτω!